Τη Δάφνη τη πήρε το δέντρο. Μια φορά και ένα καιρό ζούσε μια μαμά με ένα κοριτσάκι που η μαμά είπε στο κοριτσάκι να πάει στο δάσος. Πήγε στο δάσος και συνάντησε ένα δέντρο που πήγε κοντά στο δέντρο και το δέντρο ερχότανε πιο κοντά στο κοριτσάκι και μετά ήρθε πάλι πιο κοντά. Μετά την φυλάκισε μέσα σε μια φυλακή.